Σήμερα θα μαγειρέψουμε κρυθαράκι με χωριάτικο λουκάνικο από ευρωπαϊκό κοτόπουλο, με φινόκιο και τυρί με τσοβόνε. Ξεκινώντας, θα πάρουμε μια κατσαρόλα, θα προσθέσουμε ελαιόλαδο, θα κόψουμε μισό κρεμμύδι, λίγο πράσο, καρότο, λίγο φινόκιο, θα προσθέσουμε και το λουκάνικο, κρυθαράκι, θα το ανακατέψουμε, θα προσθέσουμε λίγο πελτέ ντομάτας, θα σβήσουμε με το κόκκινο κρασί. Θα προσθέσουμε το ζωμό μας, ο οποίος πρέπει να είναι ζεστός. Το βασικό είναι να πετύχουμε την αναλογία. Η αναλογία μεταξύ κρυθαράκι και ζωμού είναι 1:3. Αλάτι και λίγο πιπέρι. Βάζουμε ένα καπάκι και το αφήνουμε να βράσει για περίπου 15 λεπτά. Προσθέσουμε και το τυρί μας και θα σερβίρουμε. Το πιάτο μας είναι έτοιμο. Καλή σας όρεξη.